Ώρα για μπάλα. Κάθε Δευτέρα στις 9 και 15 το βράδυ, αποκλειστικά στο Sita Vision Sports 7. Λάγκο, ποιος έχει χώρο, θα επιχειρήσει τη σέντρα για τον Μπερτόλιο που δεν έκανε το κοντρόλ. Βάντερ έχει μπροστά του τον Κυριάκου, συγκλίνει ο Βάντερ θέλοντας να βρει χώρο, περνάει το σούτ από τον Βάντερ διαγώνια, μακριά όμως από την εστία, με τον Γιαννιώτα και τον Βάντερ να είναι κοντά. Ο Γιαννιώτας θα εκτελέσει στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, η μπάλα, γκολ, 1-0 για το ΑΠΟΕΛ, με τον Μπερτόλιο, ο οποίος σε δύο φάσεις ήταν κοντά στο γκολ. Η εκτέλεση από τον Γιαννιώτα, η κεφαλιά από τον Μπερτόλιο στο δεύτερο δοκάρι, ευνηδιάζει τον Χρυσοστόμου, το 1-0. Φελισιέν πιέζεται, χάνει μπάλα, ο Μπερτόλιο στον Γιαννιώτα, το σουτ, διαγώνιο, μπάλα μόλις έξω. Για το ΑΠΟΕΛ στην καρδιά της περιοχής, γκολ, 2-0 από τον Σωτηρίου. Με δύο στημένες φάσεις το ΑΠΟΕΛ παίρνει μεγαλύτερο προβάδισμα στο 20 με τον Πιέρο Σωτηρίου. Η εκτέλεση του κόρνερ στο ύψος της μικρής περιοχής, ο Πιέρο Σωτηρίου αμαρκάριστος θα καρφώσει την μπάλα στα δίχτυα. Βινίσιους, Σωτηρίου, Βινίσιους έξω από την περιοχή με τον Βάντερ, για τον Βινίσιους στο σουτ με τα πόδια ο Χρυσοστόμου. Αουρέλιο στο κόρνερ, ο Βάτερμαν απομακρύνει την μπάλα. Επιστρέφει ο Αουρέλιο, η μπάλα στο δοκάρι και κόρνερ, ακούμπησε και ο Βάτερμαν την μπάλα. Έχει ανέβει ο Μιλάνοφ, Γιαννιώτας επιχειρεί, τη σέντρα είναι καλή. Ο Μπερτόλιο την κεφαλιά στο δοκάρι. Μεγάλη παλιά ψάχνοντας τον Πιέρο Σωτηρίου, ο οποίος κάνει το κοντρόλ. Σωτηρίου, η προσποίηση στην περιοχή, το πλασέ, η μπάλα έξω. Παχύπη εδώ για την ΑΕΣ. Πέρασε από τον Λάγκο, τώρα για τον Πάγκαλο. Ψάχνει χώρο, επιχειρεί το σούτ. Ο Βάτερμαν θα μπλοκάρει την μπάλα. Κατσής, κέρδισε ο Μπρεσάν. Να δούμε τώρα τον Σωτηρίου. Κάνει κίνηση ο Εφρέμ απέναντι από τον Χρυσοστόμου. Το πλασέ, 3-0. Να και ο Εφρέμ που σκοράρει το τρίτο γκολ του ΑΠΟΕΛ στο 76. Πίεσε ο Μπρεσάν, κέρδισε ο Σωτηρίου. Πέρασε κάθε την παλιά στον Εφρέμ αμέσως στο πλασέ, χωρίς χρονοτριβή. Το 3-0 για το ΑΠΟΕΛ. Το μακρύνει την μπάλα ο Μαμίδης. Ο Παχύπης στην κεφαλιά, θα κερδίσει τώρα ο Λάγκο. Θα στείλει στον Αλονεύτη που έκανε λάθος. Κέρδισε ο Μπρεσάν την μπάλα. Ψάχνει τον Εφρέμ, το κοντρόλ, το πλασέ, 4-0. Για το ΑΠΟΕΛ με τον Εφρέμ να πετυχαίνει δεύτερο γκολ. Θα γίνει η παλιά, θα κάνει το κοντρόλ, το πλασέ. Πάσα και πάλι για τον Αλονεύτη. Η σέντρα σούτ, η μπάλα στο δοκάρι και έξω. Ο Πάγκαλος, ο οποίος προσπαθεί να ανέβει και να περάσει και στην περιοχή. Πάγκαλος θα κρατήσει μπάλα, πέρασε και από τον Καρλάο το γύρισμα, το κόρνερ. Υπάρχει μαρκάρισμα κάτω, χαμηλά, του παίρνει τα πόδια. Το Σάντος με πολύ φάλτσο στο πρώτο δοκάρι από μάκρυνο Σωτηρίου. Το σουτ που γίνεται από τον Παχύπη, νέο σουτ από τον Οζίας, οι κόντρες στο σουτ, πάνω στη γραμμή, γκολ για την ΑΕΣ. Είναι ο Πάγκαλος που σκοράρει. Το σουτ εδώ από τον Παχύπη, οι κόντρες, νέα από τον κόντρα από τον Σάση. Ο Πάγκαλος το 1-4 στο 90.